Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Τι μου κάνετε, είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε? Πριν ακούσουμε, κλείνετε τα ραντεβού σας σε αυτό το τηλέφωνο. Δεν ξεχνάτε να μας στέλνετε σχόλια, ιδέες για βίντεο, τι θέλετε ακόμα να δείτε από το κανάλι μας. Πάμε σήμερα να μιλήσουμε για hair oiling. Σας έχω κάνει και άλλα βίντεο που αφορούν το hair oiling, όμως θα σας κάνω ένα update γιατί κάνω κάποια διαφορετικά πράγματα τώρα στα μαλλιά μου. Αυτά που κάνω εγώ γενικότερα στα μαλλιά μου, όπως ξέρετε, είναι ότι λούζομαι 2 φορές την εβδομάδα. Μία φορά το μήνα, περίπου κάθε 20-22 μέρες κάνω τη βαφή στα μαλλιά μου, όπου σας έχω δείξει πώς κάνω τη βαφή, θα σας ξαναδείξω και με την καινούργια βαφή. Γενικότερα προσπαθώ την ημέρα της βαφής να κάνω διαφορετικό ρουτίν, με το σαμπουάν της καθαριότητας που σας έχω δείξει σε άλλο βίντεο. Πριν κάνω τη βαφή και αφού κάνω τη βαφή κάνω οπωσδήποτε oiling, την προηγούμενη μέρα και τη μεθεπόμενη που θα κάνω το μπάνιο μου. Κοιτάω να υπάρχει μία μέρα διαφορά με τη βαφή για να έχει προλάβει το μαλλί, το σκάλπ μου μάλλον, να έχει λαδάκι για να μην με τσούξει η βαφή. Και γενικότερα όταν κάνω oiling το κάνω μία φορά την εβδομάδα εγώ, αλλά το ενδεδειγμένο θα ήταν 2 φορές την εβδομάδα. Πολύ καλό λούσιμο μετά, οπωσδήποτε, σκέτο σαμπουάν και μετά με λίγο νεράκι και δεύτερο και τρίτο χέρι οπωσδήποτε, και χρησιμοποιήστε καλύτερα στο hair oiling το σαμπουάν το οποίο κάνει πολύ καλό καθαρισμό, όπως είναι αυτό που σας έδειξα με το αγκούρι. Για να φύγει το λάδι εννοώ, έτσι. Να είναι πάντα για λιπαρά μαλλιά, γιατί αλλιώς δεν φεύγει εύκολα. Αυτά που κάνω εγώ γενικότερα είναι να παίρνω ένα μπρίκι, να βάζω μέσα στο μπρίκι περίπου 1 κουταλιά από το κάθε συστατικό. Εάν έχετε πάρα πολλά μαλλιά, βάλτε 2 ή 3 κουταλιές, αλλά να είναι ισόποσο. Coconut oil, το οποίο θα δείτε εδώ πέρα, αυτά τα έχω πάρει όλα από το φαρμακείο, πάμφθηνα. Το coconut oil το χειμώνα, όπως βλέπετε, γίνεται πέτρα. Αν το βάλετε λιγάκι στο φούρνο μικροκυμάτων, αμέσως λιώνει. Δεν χρειάζεται να το βάλετε πολλή ώρα, να λιώσει ίσα όσο θέλετε να πάρετε. Και εκχύεται εδώ μέσα σε εκείνο το μπολάκι το οποίο βάφουμε τα μαλλιά. Ας πούμε 2 κουταλιές λάδι καρύδας, 2 κουταλιές καστορέλαιο, 2 κουταλιές αμυγδαλέλαιο και 2 κουταλιές rosemary oil. Τι είναι? Το έλαιο δενδρολίβανου. Αυτό που έχω προσθέσει λοιπόν στη ρουτίνα μου είναι το έλαιο δενδρολίβανου, γιατί είδα ότι το έλαιο δενδρολίβανου, και αφαίρεσα το δαφνέλαιο, το οποίο μπορείτε να το βάλετε αν θέλετε, ό,τι και να βάλετε καλό είναι, και μπατάνα όλοι μπορείτε να βάλετε, το οποίο ακόμα δεν το έχω βρει σε 100% φυτικό προϊόν, φυσικό προϊόν. Μόλις το βρω θα πάω να πάρω. Αν έχετε βρει κάπου, βάλτε μου το link στα σχόλια. Και βάζω λοιπόν και αυτό. Αυτά όλα λοιπόν λίγο τα ζεσταίνω στο μπρίκι, όχι δεν τα καίω γιατί δεν κάνουν κάτι στα μαλλιά, απλώς λίγο τα ζεσταίνω για να έχουν έτσι μια θερμοκρασία. Και παίρνω την ειδική βούρτσα για τα μαλλιά, η οποία είναι αυτή. Μπορείτε να πάρετε οποιαδήποτε θέλετε. Εγώ την έχω πάρει από τα Νοτίνο. Την κρατάμε με αυτόν τον τρόπο. Πριν ξεκινήσουμε να βάλουμε, την ώρα που ζεσταίνουμε στο μπρίκι τα έλαια, ξεκινάμε μασάζ σε όλο το κεφάλι. Δεν κάνουμε εδώ και δεν κάνουμε εδώ, κάνουμε παντού, μέχρι και εδώ πίσω στον αυχένα. Εδώ, έτσι με κυκλικές κινήσεις. Το άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι χτενίζοντας το κρανίο, χτενίζοντας. Όχι τα μαλλιά, το κρανίο. Αυτό τι κάνει? Ενεργοποιεί τους θύλακες της τρίχας, αιματώνεται το σημείο αυτό και όταν θα βάλετε εσείς το ζεστό λαδάκι, αυτό θα απορροφηθεί αμέσως. Αρχίζουμε λοιπόν με το μπουκαλάκι μας ή με το πινελάκι μας και κάνουμε τις ρίζες. Αφού λοιπόν βάλουμε στις ρίζες, παίρνουμε ξανά αυτή τη βούρτσα και κάνουμε αυτό το πράγμα. Ή έτσι, σαν να χτενίζουμε. Το κάνουμε ένα 5 λεπτό μασάζ και αφού κάνουμε έτσι με τα χέρια μας, αρχίζουμε και κατεβάζουμε κάτω το προϊόν. Μετά παίρνουμε, συνεχίζουμε τις τούφες μας, ρίχνουμε εδώ. Ξαναρίχνουμε εδώ στην άλλη. Όλοι και αρχίζουμε και το κάνουμε προς τα κάτω. Δεν το τρίβουμε, ποτέ δεν τρίβουμε το μαλλί. Το κάνουμε προς τα κάτω, μέχρι που να γίνει όλο ένα. Το βάζουμε με ένα κλάμερ εδώ και έχουμε ζεστάνει μία πετσέτα βρεμένη για τα μαλλιά, λίγο στο φούρνο μικροκυμάτων. Τι βγάζουμε? Βάζουμε όλα τα μαλλιά μέσα και τα αφήνουμε εκεί να μείνουν για 1/4. Μόλις κρυώσει η πετσέτα μπορείτε να τη βγάλετε, δεν υπάρχει θέμα. Όλα αυτά θρέφουν τα μαλλιά, βγάζουν καινούργιες φύτρες, αυτά εδώ πέρα. Μακραίνουν τα μαλλιά, δυναμώνουν τα μαλλιά. Όσες περισσότερες φορές την εβδομάδα μπορείτε να το κάνετε, καλό είναι να το κάνετε. Για μένα
το hair oiling είναι το πιο σημαντικό, μαζί με το ενυδατικό σαμπουάν, hair oiling, ενυδατικό σαμπουάν. Προσοχή στις βούρτσες που χρησιμοποιείτε, σας έχω δείξει πολλές φορές τις βούρτσες να είναι τρίχινες περισσότερο και να μην σπάνε τα μαλλιά, να μην είναι αυτές, ξέρετε, με τα τσουμπλεκάκια μπροστά, τα στρογγυλά που είναι οι παιδικές και χαλάνε τα μαλλιά. Να ρέει επάνω στο μαλλί, να μην στέκεται, γιατί έτσι κόβονται τα μαλλιά. Και γενικότερα αυτό που κάνω τον τελευταίο καιρό είναι ότι έχω αγοράσει από τα Temu. Δεν είναι πραγματικά μεταξένια, αλλά είναι όμως σαν φόδρα μετάξι. Μία μαξιλαροθήκη, η οποία δεν είναι αυτή η κλασική βαμβακερή μαξιλαροθήκη, γιατί εμείς που έχουμε λεπτά μαλλιά, δεν είχα λεπτά μαλλιά, μετά το θηροειδή δημιουργήθηκαν, μετά τη Χασιμότο έγιναν, έμεινε το 1/3 των μαλλιών μου. Βοηθάει πάρα πολύ στο να μην σπάνε το βράδυ, που κάνεις αυτό το πράγμα στο μαξιλάρι, κάνεις αυτό το πράγμα. Οπότε αυτό το τρίψιμο, αυτή η τριβή δημιουργεί το σπάσιμο των μαλλιών. Γενικά, σε γενικές γραμμές αγαπάμε τα μαλλιά μας, όπως αγαπάμε και το υπόλοιπο σώμα μας και το πρόσωπό μας. Και μην ξεχνάτε κάθε μέρα να παίρνετε τη Solgar, κάτσε να σας τις δείξω κιόλας. Εννοείται ότι χρειάζεται σίδηρος, εννοείται ότι χρειάζεται βιταμίνη C, αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το Skin Hair Nails formula της Solgar. Αυτό πρώτα θα ξεκινήσει να δείχνει στα νύχια σας, μετά θα ξεκινήσει να δείχνει στο δέρμα σας και τελευταία στα μαλλιά σας. Μην απογοητευτείτε δηλαδή ότι δεν δείχνει τίποτα. Αυτό είναι ένα κουτί των 60 ταμπλετών, 2 μηνών. Προς το τέλος του κουτιού αυτού θα αρχίσετε να βλέπετε επιρροή στα μαλλιά σας, οπότε να συνεχίσετε να το παίρνετε. Τουλάχιστον για 6 μήνες για να δείτε αποτέλεσμα. Αυτά. Ελπίζω να σας βοήθησα και σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου, περιμένω τα νέα σας, τις ιδέες σας και να κλείνετε τα ραντεβού σας εκεί που σας έχω δείξει. Until next time, bye!